Φίλες και φίλοι, πολίτες της Αθήνας, εργαζόμενοι, εργαζόμενες, άνεργοι, άνεργες, όλοι όσοι έχετε σήμερα μαζευτεί εδώ για να καταδικάζετε αυτό το έγκλημα που για άλλη μια φορά συντελείται μέσα στη Βουλή. Θέλω να χαιρετήσω εκ μέρους της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ τη σημερινή σας συγκέντρωση και να καταγγείλω ότι τούτη την ώρα μέσα στο Κοινοβούλιο διεξάγεται ένα πρωτοφανές κοινοβουλευτικό και συνταγματικό πραξικόπημα. Η κοινοβουλευτική πλειοψηφία αποφάσισε κατά παράβαση του συντάγματος και του κανονισμού της Βουλής να αποτρέψει το νόμιμο δικαίωμα της κοινοβουλευτικής ομάδας που αριθμεί πάνω από 50 βουλευτές, ώστε να συζητηθεί η πρόταση δυσπιστίας που καταθέσαμε, η πρόταση μορφής εναντίον του Υπουργού της εκχώρησης, του ξεπουλήματος και της κοινωνικής διάλυσης της πατρίδας μας, εναντίον του Υπουργού των Οικονομικών του κ. Στουρνάρα. Επί 2 και πλέον ώρες και ενώ είχαν αποδεχθεί, η κυβέρνηση αρχικά είχε αποδεχθεί να ξεκινήσει άμεσα η συζήτηση όπως ορίζει το Σύνταγμα και ο κανονισμός της Βουλής, να διεξαχθεί δηλαδή τριήμερη συζήτηση, να διακοπεί σήμερα η συζήτηση για την υπερψήφιση του πολυνομοσχεδίου του έσχους και της διάλυσης, ώστε να δοθεί η δυνατότητα στον ελληνικό λαό να ενημερωθεί πλήρως για αυτό το έγκλημα που έφεραν 2 η ώρα τα ξημερώματα της Παρασκευής προς το Σάββατο και θέλουν άρον-άρον να ψηφίσει η κοινοβουλευτική πλειοψηφία, ενώ αρχικά είχαν αποδεχθεί, στη συνέχεια επικαλούμενοι μια σειρά από άστοχων νομικιστικών επιχειρημάτων, τελικά απέρριψαν το αίτημα. Για άλλη μια φορά γίνεται αποδεχτό ότι αυτή η κοινοβουλευτική πλειοψηφία δεν λογαριάζει ούτε το Σύνταγμα, ούτε την κοινοβουλευτική διαδικασία, ούτε την ίδια τη δημοκρατία, την οποία την έχει γραμμένη στα παλαιότερα των υποδημάτων της. Για άλλη μια φορά έγινε φανερό ότι το μόνο που θέλουν είναι να εξυπηρετήσουν την ντόπια και ξένη ολιγαρχία, τα συμφέροντα της οποίας υπηρετούν ψηφίζοντας αυτό το νομοσχέδιο που διαλύει τις επαγγελματικές τάξεις, αφανίζει τους φαρμακοποιούς, τους αρτοποιούς, τους βιβλιοπόλες, τους κτηνοτρόφους και ταυτόχρονα διαλύει το ασφαλιστικό σύστημα, διαλύει τις εργασιακές σχέσεις και την ίδια ώρα δίνει χάρισμα τις τράπεζες που έχουν χρηματοδοτηθεί με τα λεφτά του ελληνικού λαού για να κρατούνται ζωντανές στην ντόπια και ξένη ολιγαρχία, στα ντόπια και ξένα κερδοσκοπικά συμφέροντα. Δεν νομιμοποιούμε με την παρουσία μας αυτή τη διαδικασία. Θα πάμε όμως το βράδυ, θα είμαστε παρόντες στην ονομαστική ψηφοφορία που εμείς καταθέσαμε για να ψηφίσουμε ενάντια σε αυτό το έκτρωμα και καλούμε όλους τους βουλευτές να αναλάβουν τις ευθύνες. Πόσο δε μάλλον όταν οι μέρες και οι ώρες τους είναι περιορισμένες. Ο λαός μας θα κληθεί με τους αγώνες τους και με την ψήφο τους να δώσει τέλος σε αυτή την κυβέρνηση των εθελόντουλων, σε αυτή την κυβέρνηση της ολιγαρχίας τόπικης και ξένης. Η μέρα εκείνη δεν θα αργήσει. Θα δικαιωθούμε. Οι αγώνες μας θα έχουν αποτέλεσμα και σήμερα και αύριο και μεθαύριο όταν θα έρθουν εδώ να επικυρώσουν την τραγωδία της ελληνικής οικονομίας και της ελληνικής κοινωνίας οι εταίροι του Eurogroup για να συγχαρούν τον κύριο Σαμαρά, τον κύριο Βενιζέλο και τον κύριο Στουρνάρα για αυτό το έγκλημα που διαπράττουν σε βάρος του ελληνικού λαού. Μετά τη σημερινή εξέλιξη, η Υπουργός των Οικονομικών δεν υφίσταται, διότι ο Υπουργός των Οικονομικών οφείλει να χαίρει της στήριξης και της εμπιστοσύνης της κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας. Αυτοί αρνήθηκαν να γίνει συζήτηση και ψηφοφορία επ' αυτού, πρώτον γιατί τρέμουν τη δυνατότητα να διεξαχθεί ένας διάλογος με άνεση χρόνου για να ενημερωθεί ο λαός, και δεύτερον διότι δεν έχουν τη δυνατότητα να υπερψηφίσει η ίδια κοινοβουλευτική τους ομάδα τον Υπουργό της Διάλυσης, τον Υπουργό της Καταστροφής, τον Υπουργό της Εκχώρησης του Δημόσιου Πλούτου στα συμφέροντα. Τους καταγγέλουμε, λέμε όμως ότι είναι λίγες οι μέρες και οι ώρες τους. Ο λαός μας θα νικήσει. Αυτή η χώρα δεν θα γίνει προτεκτοράτο.
αυτή η χώρα και αυτός ο λαός έχει αξιοπρέπεια, έχει μέλλον, έχει προοπτική. Γεια σας, καλούς αγώνες. Εμπρός, λαέ, μην τους φοβηθείς, ήρθε η ώρα της ανατροπής. Εμπρός, λαέ, μην τους φοβηθείς, ήρθε η ώρα της ανατροπής. Εμπρός, λαέ, μην τους φοβηθείς, ήρθε η ώρα της ανατροπής. Οργή λαού, ξεσηκωμός παντού, να διώξουμε κυβέρνηση και Δουνουτού. Οργή λαού, ξεσηκωμός παντού, να διώξουμε κυβέρνηση και Δουνουτού. Και σήμερα και αύριο και όσο χρειαστεί, θα είμαστε στους δρόμους για την ανατροπή. Και σήμερα και αύριο και όσο χρειαστεί, θα είμαστε στους δρόμους για την ανατροπή. Εμπρός, λαέ, μπορείς να τους νικήσεις, δεν θα σταματήσουν αν δεν τους σταματήσεις. Εμπρός, λαέ, μπορείς να τους νικήσεις, δεν θα σταματήσουν αν δεν τους σταματήσεις. Εμπρός,